Έχουμε στο stage το Δημήτρη το Φυσαράκι. Έχουμε την τιμή να μας έρθει από την Κρήτη ο Δημήτρης. Δεν είναι ντόπιος εδώ στην Αθήνα. Θα μας πει 2 λόγια για τον εαυτό του. Εγώ μπορώ να σας πω ότι είναι executive chef και κάνει και consulting σαν ζαχαροπλάστης. Και θα μας δείξει έτσι πολύ ωραία πραγματάκια. Θα τα πούμε σε λίγο. Να μας πεις 2 λόγια για τον εαυτό σου, που βρίσκεσαι, πού μπορούν να σε βρουν άνθρωποι στην Κρήτη. Ωραία. Καλησπέρα και από μένα. Ονομάζομαι Φυσαράκης Δημήτρης. Είμαι υπεύθυνος παραγωγής στο ζαχαροπλαστείο Κουμάκης στο Ηράκλειο της Κρήτης. Είμαι καθηγητής ζαχαροπλαστικής στην Taste Academy. Κάνω webinar ζαχαροπλαστικής. Παράλληλα κάνω consulting σε επιχειρήσεις που θέλουν να αναβαθμίσουν προϊόντα ή τις γνώσεις τους. Και τους τελευταίους 3 μήνες έχω βγάλει στην αγορά, εγώ και η ομάδα μου, ένα εξειδικευμένο λογισμικό, το pastrytech.gr, εξειδικευμένο λογισμικό που απευθύνεται σε επαγγελματίες της εστίασης. Αυτά για μένα. Τέλεια. Δημήτρη, τι θα δούμε σήμερα? Βλέπω ότι έχουμε γεμίσεις για τσουρέκια και μπριός, τα οποία εγώ ανυπομονώ να τα κόψεις αρχικά, αλλά πριν τα κόψεις θέλουμε να μας πεις πώς γίνεται η όλη διαδικασία, τι θα μας φτιάξεις, τι έχεις προετοιμάσει και πόσο εύκολο είναι, τι δυσκολίες μπορεί να αντιμετωπίσει ένας άνθρωπος που ασχολείται με αυτό. Θα το δούμε και στην πορεία, αλλά ωραία, ας μας πεις τι θα μας φτιάξεις. Παρακολουθώντας τις τάσεις της αγοράς το τελευταίο διάστημα, βλέπουμε όλο και περισσότεροι ζαχαροπλάστες θέλουν να φτιάξουν finger food, πρωινά, τσουρέκια, μπριός, με γεύσεις διαφορετικές, ιδιαίτερες, να ταιριάζουν στα γούστα τους. Έτσι και εγώ άρπαξα την ευκαιρία και δημιούργησα 3 βάσεις. Το λέω βάσεις γιατί με αυτές τις βάσεις θα μπορούμε να φτιάξουμε διαφορετικές γεύσεις. Τι εννοώ? Π.χ. θα δείξουμε σήμερα μία βάση με φρούτο, δηλαδή μία γέμιση που μπορούμε να τη φτιάξουμε με οποιοδήποτε φρούτο της αρεσκίας μας, αρκεί να είναι μέχρι 16 bricks. Εντάξει? Θες να μας εξηγήσεις τι είναι αυτό που μόλις τα είπες? bricks είναι το σύνολο των στερεών σε ένα μείγμα. Το υπόλοιπο είναι νερό. Άρα, ένα φρούτο μέχρι 16-17 bricks μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σε αυτή τη συνταγή. Λεμόνι, βατόμουρο, φράουλα, πορτοκάλι, ακτινίδιο. Άρα εντάξει, αυτή η βάση δεν επηρεάζεται από την βάλουμε οξύτητα. τη συνταγή εδώ ή θα τη βάλουμε μετά? Οι συνταγές θα μπουν όταν θα έχουν και τα βίντεο, οπότε μην αγχώνεσαι. Ωραία. Οπότε η οξύτητα δεν επηρεάζει τη βάση, γιατί γνωρίζουμε ότι σε πολλές παρασκευές ένα όξινο φρούτο μπορεί να... Θα δείξω και ένα tip που να μην αφήνουμε την οξύτητα να μας επηρεάζει. Εντάξει? Ανυπομονούμε. Η επόμενη βάση θα είναι με βάση τον ξηρό καρπό. Δηλαδή, θα μπορούμε με πάστα καρπού, φιστίκι, φουντούκι, αμύγδαλο, πεκάν, καρύδι, να φτιάξουμε μία γέμιση για τσουρέκι και μπριός, χωρίς κανένα θέμα. Και την κλασική σοκολάτα που όλοι γνωρίζουμε. Τι θέλουμε λοιπόν από μία γέμιση για τσουρέκι μπριός? Πρώτον, να είναι πρακτική. Έτσι. Να μην επηρεάζει τη ζύμη κατά την επεξεργασία όταν το πλάθουμε, το φτιάχνουμε κτλ. Τρίτον, στη στόφα όταν θα το βάλουμε να μην επηρεάζει το σχήμα του τελικού προϊόντος. Τέταρτον, στο ψήσιμο να μην βγει απ' έξω. Πάρα πολύ σημαντικό, το συζητήσαμε πριν. Το πρόβλημά μου το μεγάλο είναι αυτό, να ξέρεις. Και πέμπτον, να έχει διατηρησιμότητα καθ' όλη τη διάρκεια που βρίσκεται το προϊόν στη βιτρίνα μας. Έτσι λοιπόν, δημιουργήσαμε 3 συνταγές, οι οποίες να είναι πρακτικές, με υλικά που μπορούμε να βρούμε εύκολα όλοι μας. Πρακτικές, εύχριστες και μπορούμε να τις τροποποιήσουμε ανάλογα τα γούστα μας. Πάμε να ξεκινήσουμε. Φαντάζομαι ότι όλες αυτές είναι όλες ψινόμενες, έτσι. Εννοείται. Τέλεια. Πολύ σημαντικό. Εννοείται. Και αυτό. Και να πω και κάτι, γιατί κάποιος μπορεί να το σκεφτεί. Οι συγκεκριμένες συνταγές που θα δείξουμε, στο ψυγείο κρατάνε 10 με 12 ημέρες, στην κατάψυξη 1 χρόνο και στο προϊόν ψημένο 15 μέρες περίπου. Θεωρώ ότι καλύπτει το μεγάλο εύρος των αναγκών των επαγγελματιών σε αυτό. Συγγνώμη, νομίζω ότι βλέποντας αυτά στη βιτρίνα δεν θα μείνει 15 μέρες. Okay. Αλλά εντάξει.
Το αντιπαρέρχομαι. Ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε, να σας δείξω πώς θα φτιάξουμε μία βάση με σοκολάτα. Θα πω εγώ τα συστατικά, παρόλο που θα τα δείτε και μετά στο site, φαντάζομαι, έτσι. Θα ανέβουν τα βίντεο από όλα τα masterclasses μετά την έκθεση. Θα μας δώσετε λίγο χρόνο να τα επεξεργαστούμε και θα ανέβουν όλα. Για να φτιάξουμε τη γέμιση σοκολάτας, λοιπόν, θα χρησιμοποιήσουμε ιμβερτοζάχαρο, πουρέ πατάτας, ζάχαρη, σοκολάτα, κακάο, άμυλο και λίγο αυγό. Το άμυλο δεν θα το ψήσουμε εδώ, θα το αφήσουμε να κάνει τη δουλειά του στο φούρνο. Εντάξει. Και η διαδικασία έχει ως εξής. Θα χρειαστώ μια τέτοια πιο μεγάλη. Okay. Άρα ουσιαστικά βράζουμε πατάτα και την κάνουμε λοιπόν, πουρέ. Έχουμε δύο επιλογές. Ή βράζουμε πατάτα και την καθαρίζουμε αν είμαστε πολύ ρομαντικοί, που έχουμε καλύτερο αποτέλεσμα. Αν βιαζόμαστε και έχουμε πολλές ασχολίες, πουρέ σκόνη, τον ενυδατώνουμε κανονικά, τον αφήνουμε να ενυδατωθεί και προχωράμε κανονικά τη διαδικασία. Εντάξει. Τέλεια. Ωραία. Λιωμένη σοκολάτα, ζεστός πουρές και τα υλικά που βλέπετε εδώ. Τέλεια. Πάρω αυτό. Βάζουμε όλα τα υλικά στην πασίνα, εκτός το corn flour και το αυγό. Γιατί όπως είπα πριν, αυτά τα δύο θέλουμε να δουλέψουν στο φούρνο, όχι εδώ. Προετοιμάσαμε εμείς το μπουρέ για να κερδίσουμε το χρόνο. Δημήτρη, σε αυτή την Παρασκευή η πατάτα αφήνει κάποια επίγευση ή καλύπτεται από την σοκολάτα? Δηλαδή, δεν αφήνει καμία επίγευση. Αυτό, ο καταναλωτής, δηλαδή, ακούγοντας πατάτα, μπορεί να βάλει στο μιαλό του ότι κάποιος θα σκεφτεί να πει τώρα, γιατί να μην το κάνουμε μάρτζιπαν με πάστα αμυγδάλου. Που είναι και αυτό μια τεχνική που ισχύει. Πρώτον, έχουμε την επίγευση του αμυγδάλου, που σε ένα φρούτο δεν τη θέλουμε. Έτσι. Την υφή. Έτσι. Εντάξει, το κόστος το αφήνω μετά. Η γεύση είναι κάτι υποκειμενικό. Σωστά. Βέβαια. Και το κόστος είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ωραία. Οπότε, όπως είπα και στην αρχή, σκοπός μας είναι να έχουμε 3 βάσεις, εύκολες, γρήγορες, παραγωγικές, με καλό food cost. Έτσι. Διάρκεια, αντοχή και όλα τα υπόλοιπα. Αφού λοιπόν ανακατέψουμε όλα τα υλικά μαζί, έχουμε αυτή εδώ την υφή. Τότε ερχόμαστε και προσθέτουμε αυγό με corn flour. Θα παίρνουμε αυτά παρακαλώ. Συνεχίζουμε το ανακάτεμα, ομογενοποιούμε και ολοκληρώνουμε με το ραβδο blender. Το beamer. 12 ώρες ορίμανση και χρησιμοποιούμε την επόμενη μέρα κανονικότατα. Και έχουμε αυτή την υφή. Beamer, ψυγείο, την επόμενη μέρα 1 ώρα εκτός ψυγείου ή και από ψυγείο, ανάλογα τι θέλουμε να κάνουμε. Έχουμε και τις δύο επιλογές, είτε από ψυγείο είτε την αφήνουμε 1 ώρα έξω. Κανένα πρόβλημα. Αυτό, Δημήτρη, θα σφίξει, έτσι, δηλαδή... Αυτό εδώ γίνεται αυτό εδώ. Okay. Σαν μία γκανάζ. Με τη διαφορά ότι αυτή ψήνεται χωρίς να χάσει τις ιδιότητές της. Αυτό το πλέον στο φέρνεις. Αυτό όσον αφορά τη σοκολάτα. Σκέφτηκα να δείξω και μία με φιστίκι, μιας και είναι στη μόδα τώρα τελευταία, έτσι. Έχουμε ξεκληρίσει τις φιστικές, δεν υπάρχει. Και όχι μόνο. Λοιπόν, τι θα χρησιμοποιήσουμε στη βάση με φιστίκι, η οποία μπορεί να γίνει, όπως είπα και πριν, και με φουντούκι
και με αμύγδαλο και οποιοδήποτε ξηρό καρπό μας αρέσει. Το τελικό είναι αυτό. Λοιπόν, εδώ έχω και το σκονάκι. Πουρέ πατάτας. Βασικά θα μπορέσετε κάποιοι καλά σε όλα πουρέ πατάτας βάζεις. Γίνεται και με άλλους τρόπους, με άλλου είδους άμυλα, αλλά θεωρώ ότι οι πιο πολλοί δεν θα μπορούν να τα βρουν, δεν θα μπορούν να βρουν το ίδιο με τις ίδιες ιδιότητες, ενώ έτσι είναι μια επιλογή που καλύπτει όλες τις ανάγκες χωρίς να υστερεί σε ποιότητα και αποτέλεσμα, οπότε θεωρώ ότι είναι μια καλή βάση. Θεωρείς ότι θα μπορούσαμε να το κάνουμε και με ρύζι που είναι άμυλο? Μπορούμε να το κάνουμε με ρύζι, απλά θα έχουμε άλλη ελαστικότητα στο προϊόν και ίσως να μας επηρεάσει. Θα πρέπει να κάνουμε δοκιμές. Επειδή ανέφερες τα άλλα άμυλα, ναι, αυτό ρωτάω. Ναι, μπορούμε, αλλά πρέπει να έχουμε καλή γνώση στις ιδιότητες που έχει το κάθε άμυλο για να μην έχουμε αστοχίες. Και ειδικά σε προϊόν όπως είναι αυτό εδώ. Δεν θέλουμε. Οπότε, ναι, γίνεται και με άλλα, αλλά αυτός ο τρόπος θεωρώ ότι είναι πιο ευέλικτος. Και δεν μας επηρεάζει και στις γεύσεις καθόλου. Εντάξει. Οπότε, για βάση ξηρού καρπού έχουμε νερό. Εδώ θα βάλουμε αναγκαστικά πουρέ σε σκόνη. Γιατί ένας πουρέ σκόνη συνήθως είναι 12,5% πουρές και το υπόλοιπο νερό. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θα βάλουμε 80 γραμμάρια πουρέ σκόνη, 300 νερό. Είμαστε περίπου στο 26 με 27% σκόνη πουρέ στο νερό. Μεγάλη διαφορά. Αν πάμε να κάνουμε τη συνταγή αυτή με τον πουρέ που κάναμε τη σοκολάτα, δεν θα βγει. Οπότε έχουμε 300 νερό, 80 πουρέ σε σκόνη, οποιαδήποτε μάρκα, δεν μας ενδιαφέρει, οτιδήποτε. 250 γραμμάρια ζάχαρη, 40 γραμμάρια άμυλο καλαμποκιού και 300 γραμμάρια πάστα καρπού, οτιδήποτε καρπό θέλουμε. Εάν τώρα χρησιμοποιήσουμε πραλίνα, 50 π.χ., 70%, τη ζάχαρη που έχει μέσα η πραλίνα θα πρέπει να τη λάβουμε υπόψη μας ώστε να αφαιρέσουμε από τη συνταγή. Αλλιώς θα έχουμε άλλο αποτέλεσμα. Φαντάζομαι ότι θα γίνει πιο υδαρές το αποτέλεσμα. Θα γίνει πιο αν υδαρές, χρησιμοποιήσουμε την ίδια ποσόστοση ζάχαρη. Σωστά, θα έχουμε πρόβλημα και στο φούρνο και στη συμπεριφορά σε όλα. Okay. Το πατήσαμε. Οπότε, 300 γραμμάρια νερό, 80 γραμμάρια πουρές πατάτα σε σκόνη, 250 γραμμάρια ζάχαρη κρυσταλλική, 40 γραμμάρια άμυλο καλαμποκιού και 300 γραμμάρια πάστα καρπού, ό,τι πάστα θέλουμε. Δουλεύει. Σε αυτή την περίπτωση, Δημήτρη, πάλι το άμυλο το θέλουμε να ενεργοποιηθεί κατά το ψήσιμο στο φούρνο ή περνάμε θερμική επεξεργασία σε αυτό εκ νέου? Όχι. Το μόνο πράγμα που ζεσταίνουμε είναι ο πουρές. Τίποτα άλλο. Βάζουμε τη ζάχαρη, ενώ θα δούμε ότι ο πουρές θα είναι σφιχτός όταν τον κάνουμε. Μην παραξενευτείτε. Μόλις μπει μέσα η ζάχαρη, αμέσως αραιώνει. Και μόλις βάλουμε τον καρπό θα ξανασφίξει. Μην παραξενευτούμε λοιπόν. Το πατάμε, δουλεύει. Τέλεια. Άρα ουσιαστικά η πυκτικότητα είναι από τα έλαια του καρπού, έτσι. Για να πούμε την βοηθάνε και αυτά. Πληροφορία αυτή. Βοηθάνε και πώς αυτά. να δέσει το μείγμα μας. Ναι. Περιμένουμε λίγο να ζεσταθεί γιατί το είχαμε προετοιμάσει τον πουρέ από πριν να κερδίσουμε χρόνο. Ωραία. Παρόλο που τον έχω ζεστά είναι έτσι σφιχτός. Το βλέπετε? Είναι σφιχτός. Μόλις βάλω τη ζάχαρη μέσα και βάζουμε και το άμυλο. Ανακατεύουμε. Θεωρώ ότι είναι μια διαδικασία που αν την κάνουμε και σε μεγάλη ποσότητα μπορούμε να την κάνουμε είτε σε ρομπότ κουπέ ή ακόμα και στο μίξερ, έτσι. Όταν είναι για μεγάλες ποσότητες. Και με γνώμονα και δεδομένο ότι έχει μεγάλη διατηρησιμότητα, προτιμότερο είναι ένας επιχειρηματίας, ένας ζαχαροπλάστης να κάνει μια μεγαλύτερη ποσότητα για να έχει και απόθεμα. Μόλις βάλαμε τη ζάχαρη, αμέσως αραίωσε. Και αφού έχει αραιώσει, μόλις βάλουμε πάλι τον καρπό,
Αυτό, Δημήτρη, είναι καρπός... 100%. Όταν λέμε πάστα καρπό, εννοούμε πάντα 100%. Εάν πούμε πραλίνα, είναι καρπός με ζάχαρη. Πάντα. Αυτό πίσω. Αυτή είναι η διαφορά. Όταν λέμε πάστα, εννοούμε πάντα 100%. Αμέσως ξανασφίγγει. Και έχουμε αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Ένα κουταλάκι μετά να δοκιμάσω. Θα το πάρω εγώ πίσω backstage, μην αγχώνεστε, και θα το κανονίσω. Το επόμενο είναι η βάση με φρούτο, που είναι αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Εδώ τώρα θα πάμε σε θερμική επεξεργασία. Γιατί έχουμε μεγάλο ποσοστό νερού που μπορεί να μας επηρεάσει στο αποτέλεσμα. Κλασικά έχουμε επιλέξει φράουλα. Μπορούμε να βάλουμε οτιδήποτε θέλουμε. Όπως είπα πριν, μέχρι 16-17 bricks. Δηλαδή δεν μπορούμε να κάνουμε την ίδια συνταγή με κάστανο ή την ίδια συνταγή με μπανάνα ή αβοκάντο. Είναι διαφορετικά φρούτα, έχουν μέσα λιπαρά, είναι άλλη κατηγορία. Άρα το λιπαρό στοιχείο είναι που επηρεάζει την βάση αυτή. Και τα συνολικά στερεά. Και τα συνολικά στερεά. Okay. Χαλάμε πολύ τις ισορροπίες μετά. Για να φτιάξουμε τη βάση με πουρέ φρούτου, έχουμε χρησιμοποιήσει 300 γραμμάρια πουρέ φρούτου, ό,τι μας αρέσει, 40 γραμμάρια πουρές πατάτας σε σκόνη, 100 γραμμάρια ζάχαρη κρυσταλλική, 50 γραμμάρια δεξτρόζι, 30 γραμμάρια άμυλο καλαμποκιού και όταν θέλουμε να κάνουμε όξινη γέμιση, προσθέτουμε και 1 γραμμάριο κόμι ξανθάν για να μας αποτρέψει τη συναίρεση κατά τη διάρκεια της παραμονής του προϊόντος. Αυτό που λέει ο Δημήτρης, τη συναίρεση, είναι για να δώσει λίγο σώμα. Για να το πούμε έτσι λίγο πιο απλά. Να μην αφήσει, δηλαδή, να μην απλώσει, να μην κόψει το νερό. Ναι, και να μην γίνει... Εντάξει. Ναι. Τώρα εδώ τι κάνουμε. Κατσαρόλα. Φέρει μια κατσαρόλα, σε παρακαλώ. Ζεσταίνουμε τον πουρέ μόνο του μαζί με τη ζάχαρη για να μην μας πιάσει. Έτσι. Αφού ζεστάνουμε τον πουρέ και ενυδατωθεί με το φρούτο, τότε θα προσθέσουμε τα υπόλοιπα. Δεξτρόζι, κόμι ξανθάν, άμυλο καλαμποκιού. Όχι πριν. Εάν το κάνουμε πριν, δεν θα δέσει, θα πάει στα σκουπίδια. Είναι αυστηρή η σειρά αυτή που πρέπει να τηρήσουμε. Ζεσταίνουμε πουρέ με ζάχαρη για να μην τζικνώσει. Αν το κάνουμε στην κατσαρόλα, αν το κάνουμε στο μάικρο δεν χρειάζεται. Ζεσταίνουμε τον πουρέ, ενυδατώνουμε με τον πουρέ πατάτας. Και μια μαρίζα. Και μετά προσθέτουμε τα υπόλοιπα. Και ολοκληρώνουμε. Αυτό που παρέλειψα να πω είναι, αφού προσθέσουμε τα υπόλοιπα, πάμε μέχρι τους 80 βαθμούς. Δεν βράζουμε. Ζεσταίνουμε πουρέ στους 60 περίπου, να το πω έτσι να είμαστε πιο απόλυτοι. Ενυδατώνουμε με τον πουρέ πατάτας. Χωρίς αυτό να σημαίνει να πάει και 70 θα έχουμε πρόβλημα. Προσθέτουμε τα υπόλοιπα, στους 80 σταματάμε. Και αυτό γιατί θέλουμε να αποφύγουμε την μεγάλη απώλεια υγρασίας για να ταλαιπωρήσουμε και το φρούτο. Δημήτρη, αυτή η υγρασία έχει να κάνει και με με την πυκτικότητα του corn flour και τα λοιπά. Γιατί έτσι δεν θα ταλαιπωρήσουμε και την πυκτικότητα του corn flour. Δεν θα το ενεργοποιήσουμε 2 φορές, ας το πούμε, εντός εισαγωγικών. Αυτό παρακαλώ. Έχουμε κάποια απορία. Αν υπάρχει κάποια ερώτηση και κάποιο πρόβλημα που να αντιμετωπίζει κάποιος. Τώρα που φτιάχνει ο Δημήτρης τον μπουρέ, υπάρχει κάποιος να σηκώσει το χέρι του να ρωτήσει. Κανείς?
Είσαι full μεταδοτικός, δεν έχω από κάτω απορίες. Κάποια θα βγει στην πορεία, αλλά εντάξει. Οκ. Λοιπόν. Διάρκεια ζωής, όπως είπα πριν, στο ψυγείο 10 μέρες. Αν έχουμε και καλό ψυγείο, μπορεί να πάει 12, 14 ανάλογα. Το φρούτο, άμα είναι όξινο, πάει και 15. Έχει και τη ζάχαρη και τη δεξτρόζη που κρατάει full αυτό, έτσι. Έχει συντηρήσει. Συνολικά στερεά, στην προκειμένη περίπτωση, είμαστε περίπου στα 55, δεν είμαστε πολύ ψηλά. Το λέω με την έννοια ότι η ζάχαρη και η δεξτρόζη δίνουν μια διατηρησιμότητα και μια ελαστικότητα στο... Γιατί βάζουμε δεξτρόζη. Στην προκειμένη περίπτωση έχουμε βάλει δεξτρόζη γιατί θέλουμε να τονίσουμε τη φρεσκάδα του φρούτου. Εκτός τη διατηρησιμότητα. Δεν είναι έτσι ένα χαρακτηριστικό φρεσκάδας. Και τη διατηρησιμότητα. Το μαλακώνει λίγο το προϊόν. Και αυτό. Μπορούμε να βάλουμε και υμβερτοζάχαρο, αλλά θα έχουμε πιο υδαρές αποτέλεσμα. Προσθέτουμε τα υπόλοιπα. Και πάμε μέχρι τους 80. Το έχω σβήσει. Απλά συνεχίζω την ανάδευση. Εσύ, λόγω γνώσης του αντικειμένου στην προκειμένη, φαντάζομαι ότι με την όψη καταλαβαίνεις που φτάνει. Ναι, από την υφή. Το σόφρον είναι να έχουμε θερμόμετρο στην προκειμένη. Όταν κάνουμε κάτι πρώτη φορά και τις πρώτες φορές μέχρι να τυποποιήσουμε τη διαδικασία, τηρούμε όλες τις παραμέτρους με ευλάβεια. Ωραία. Να πούμε και εδώ ότι τα εργαλεία είναι πάρα πολύ σημαντικά. Εννοείται. Ο Δημήτρης ως δάσκαλος νομίζω το γνωρίζει πολύ καλύτερα από όλους μας. Να πούμε και την ευχαριστία μας για τους χορηγούς μας στην έκθεση. Τον κύριο Βαρανάκη που μας έχει δώσει πόσα πράγματα και μας έχει βοηθήσει όλους και στην προετοιμασία μας. Τον κύριο Στεφάνου και τον κύριο Κουρλαμπά. Στηρίζουν την Αρτόζα κάθε φορά που γίνεται η διοργάνωση. Ευχαριστούμε πολύ. Όταν φτιάξουμε την βάση με τον πουρέ, βγαίνει λίγο πιο υδαρές από τις υπόλοιπες γεμίσεις. Μην μας ξεγελάσει αυτό. Όταν το αφήσουμε και κρυώσει, θα τραβήξει κανονικά. Μπιμάρουμε, αφήνουμε στην άκρη και χρησιμοποιούμε όταν θελήσουμε. Τώρα, θα σας δείξω και πώς προτείνω εγώ να μορφοποιήσουμε ή να βάλουμε τη γέμιση σε μία ζύμη. Δεν τη χρειαζόμαστε. Ούτε αυτό. Τελικά. Έχουμε φτιάξει μία ζύμη μπριός. Έχουμε ανοίξει σε φύλλα. Και έχουμε παγώσει στο ψυγείο, έτσι ώστε να σταματήσουμε την μαγιά, να μην δουλεύει. Έχουμε κάνει ήδη το πρώτο φούσκωμα, Ξεκούραση, όχι φούσκωμα. Ναι, για να μπορέσουμε μετά να φουσκώσουμε. Το παγώνουμε γιατί έτσι θα έχουμε το χρόνο να δουλέψουμε με τη ζύμη, να βάλουμε τη γέμιση, να μορφοποιήσουμε. Είναι πιο σταθερό το ζυμάρι. Έχουμε το περιθώριο δηλαδή να το φτιάξουμε έτσι όπως θέλουμε, χωρίς να αγχωνόμαστε, μην τυχόν και δεν προλάβουμε κτλ. Ιδανικά μπορούμε, όταν φτιάχνουμε τσουρέκια ή μπριός, να έχουμε φτιάξει τη ζύμη, κάνουμε κανονικά τις ξεκουράσεις ό,τι χρειάζεται, ανοίγουμε τα φύλλα και παγώνουμε στους -5. Εκεί σταματάμε σε μεγάλο βαθμό τη μαγιά και μπορούμε ακόμα και την επόμενη μέρα να τα έχουμε όλα αυτά έτοιμα, όπως ήρθα τώρα εγώ εδώ, έτοιμα, φτιάχνω και προχωράω την υπόλοιπη διαδικασία κανονικά. Άρα περιμένουμε τώρα να δούμε τη μαγεία να συμβαίνει. Προτείνω όταν βάζουμε γέμιση σε τέτοιου είδους προϊόντα
να μην περνάμε το 30-35%. Για να μειώσουμε το περιθώριο κινδύνου, να έχουμε κάποια αστοχία στη διόγκωση, να ξετυλίξει ενδεχομένως ή να βγει έξω δεν βγαίνει, εκτός για να το κλείσουμε άτσαλα. Και θα μας δείξεις εσύ τώρα να μάθουμε, να μην το κλείσουμε άτσαλα και να γίνει δουλειά όπως πρέπει. Έτσι. Όταν είναι και παγωμένο το ζυμάρι είναι και πιο υπάκουο. Τέλεια. Οκ. Παίρνουμε αυτό. Ωραία. Είναι πολύ ευκολοδιαχείριστες οι γεμίσεις αυτές και στην υφή. Είναι σαν spread, σαν να απλώνουμε τη μερέντα πάνω στο ψωμάκι. Τοποθέτηση προϊόντος. Δεν μας πληρώνει, αλλά δεν πειράζει. Σωστά, συγγνώμη. Μία πραλίνα με ζάχαρη, τέλος πάντων. Αυτές τις αγοράς. Ένα spread. Θα το κόψουμε στο μοντάζ. Λοιπόν, απλώνουμε τη γέμιση. Αφήνω λίγο περιθώριο, δεν το βγάζω απ' έξω. Αυτό το κάνουμε για να μπορέσεις να κλείσεις στα κενά που αφήνεις γύρω-γύρω. Θα το κάνεις φυτίλι, δηλαδή. Δεν θέλω να μην είναι εκτεθειμένη η γέμιση, σε περίπτωση ας πούμε, που κάνω τσουρέκι. Αλλά και όταν το πλάσω μετά να μην λερώσω τα χέρια μου. Ωραία. Όπως βλέπετε είναι εύκολες στη διαχείριση. Παίρνουμε ζυγαριά. Τώρα, λίγο νεράκι στην άκρη για να κλείσει. Να σφραγίσει δηλαδή. Και κλείνουμε προσεκτικά. Αφήνουμε λίγη ώρα έτσι ώστε η γέμιση με τη ζύμη να έρθουν σε ίση θερμοκρασία.
Δεν θέλουμε να έχει και ένα αέρα μέσα. Λίγο αλεύρι. Βάλουμε λίγο νερό ακόμα εδώ στην άκρη. Βάλαμε πολύ αλεύρι. Θα κάνουμε το άλλο. Βάλαμε λίγο παραπάνω αλεύρι τώρα. Θα το κάνουμε αλλιώς. Έχω ένα μαχαίρι του σεφ. Να το. Ένα μαχαίρι του σεφ που είχαμε εδώ. Ναι. Αυτά, Δημήτρη, σε μια μεγαλύτερη επιφάνεια φύλου μπορούμε να τα κάνουμε μια μπάμπκα, φερρυπίν, έτσι. Τώρα θα την κάνουμε. Εννοώ να τα σφάξουμε στη μέση. Τώρα θα το κάνουμε. Α, τέλεια. Σε προλογίζω, βρε. Δεν με πιάνεις κι εσύ, δεν με πιάνεις. Περιμένουμε λίγο το μαχαίρι, να τα σφάξουμε όπως είπες. Το πιο γλυκό σφάξιμο είναι αυτό, έτσι. Αυτά, γιατί προσωπικά το μπάμπκα που φτιάχνω το σιροπιάζω. No. Το σιροπιάζεις ή το αφήνεις ως έχει? Όταν η ζύμη σου έχει σωστά ζάχαρα, λιπαρά, σωστό ψήσιμο, είναι μια ισορροπημένη συνταγή, θεωρώ ότι δεν χρειάζεται σιρόπιασμα, γιατί και την κάνεις πιο γλυκιά, αλλά δεν μπορεί να καταναλώσει ο πελάτης ευχάριστα και ίσως να καλύψεις και κάποια χαρακτηριστικά που μπορεί να έχεις προσθέσει κάποιες γεύσεις. Οπότε, αν μπορούμε, καλύτερα, κατά την προσωπική μου γνώμη, να μην τη σιροπιάζουμε. Στρογγυλό, κοντό, μακρύ, ό,τι θέλουμε. Με 2 γεύσεις, με ό,τι θες. Όταν είναι παγωμένο το ζυμάρι και το τυλίξουμε, συνήθως αφήνουμε περίπου μισή με 1 ώρα, ανάλογα αν είναι χειμώνας καλοκαίρι, πριν κάνουμε το τελικό, για να μπορούμε να είναι πιο υπάκουο. Για να μην μαζεύει λόγω Σώστα. γλουτένης και τα σχετικά. Και αφού τα φτιάξουμε λοιπόν αυτά, ολοκληρώνουμε και έχουμε αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Αυτά δεν τα περνάς αυγό ή κάτι, τα πετάς φούρνο κατευθείαν? Όχι, δεν χρειάζεται αυγό. Στην περίπτωση που θα το επικαλύψουμε, δεν υπάρχει λόγος να βάλουμε αυγό. Okay. Και τα ψήνουμε σε τι θερμοκρασία περίπου? Προτείνω μπριόζ τσουρέκια, 150 είναι δυνατός φούρνος, 165 maximum αν είναι ήπιος φούρνος. Να δώσουμε το χρόνο να δημιουργήσει σωστή ψύχα και όχι απλά να πάρει γρήγορα χρώμα και να έχουμε τα θέματα μέσα στην ψύχα. Εννοείται ότι αυτά εδώ που θα δοκιμάσετε, και θα τα κόψουμε τώρα, πολύ χαίρομαι. τα έχω φτιάξει 12 μέρες πριν και τα έχω φέρει. Τα έβαλες κατάψυξη, φαντάζομαι. Τα έβαλα κατάψυξη
6-7 ημέρες, δηλαδή τα ταλαιπώρησα για να σας δείξω πώς τα ταλαιπώρησα. Ναι, εντάξει. Για να σας δείξω πώς είναι το αποτέλεσμα μετά από όλη αυτή την ταλαιπωρία. Εντάξει, νομίζω είναι μια πολύ γλυκιά ταλαιπωρία αυτή. Θα το απολαύσουν οι παρευρισκόμενοι. Αν υπάρχει κάποια ερώτηση, ο Δημήτρης έχει χρόνο για να απαντήσει. Ένα δίσκο μαύρο. Σε κάποια τεχνική ερώτηση, οτιδήποτε είναι αυτό. Μόνο προσωπικές ερωτήσεις δεν απαντάμε. Ζώδια και ομάδες δεν ξέρω. Πώς? Ζώδια και ομάδες, όχι, μου το ξεκαθάρισε, δεν τα λέει. Δεν θέλει να ασχοληθεί καθόλου. Κάποιος για ερώτηση. Μην τρέπεστε. Θα έρθω εγώ εκεί. Ήθελα να σας ρωτήσω σε σχέση με τις επικαλύψεις που έχετε βάλει από πάνω. Την περίμενα αυτή την ερώτηση ώρα τώρα. Υπάρχουν δύο επιλογές. Σε περίπτωση που βάλετε κουβερτούρα, θα πρέπει να βάλετε στο 1 κιλό κουβερτούρα οποιαδήποτε 150 γραμμάρια ηλιέλαιο και 150 γραμμάρια λίπος καρύδας, ενδεχομένως. Εντάξει. Βούτυρο καρύδας, το γυάλινο το λευκό. Σωστά. Σε περίπτωση που βάλετε απομέμιση σοκολάτας, θα πρέπει να το κάνετε συνδυασμό με κάποιο spread. Κάποια πάστα. Ανάλογα τη γεύση. Μια πραλίνα της αγοράς, το spread που λέει και ο Δημήτρης. Άλλη ερώτηση. Φυσικά, όποιος έχει οποιαδήποτε απορία, μπορείτε να με βρείτε στα social, στην ιστοσελίδα μου. Έτσι. Να με ρωτήσετε οτιδήποτε. Δημήτρης Φυσαράκης είναι το όνομα. Pastrytech.gr. Ό,τι θέλετε. Πώς την είπες στη σελίδα? Pastrytech.gr. Pastrytech.gr. Μπορείτε να τον βρείτε εκεί, στα social του, στο site του. Ο άνθρωπος δάσκαλος είναι, μοιράζεται τις πληροφορίες αβίαστα. Οπότε μην διστάσετε. Να κεράσουμε. Να κεράσετε κύριε Δημήτρη. Τώρα θα κόψουμε λίγο τα αρτοσκευάσματα του Δημήτρη. Τα περιμένουμε πάρα πολύ ώρα όλοι. Εγώ τα είδα και μέσα. Αλλά είπα να μην κλέψω. Να κάνουμε άλλη μια ερώτηση, Παρακαλώ. Τις γεμίσεις που μας δείξατε μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε και σε άλλες παρασκευές, ας πούμε να τις βάλουμε μέσα σε ένα κέικ. Οποιοδήποτε προϊόν ταιριάζει. Οποιοδήποτε προϊόν ταιριάζει. Και είναι απαραίτητο να τις ψήσουμε όλες, εκτός από την τελευταία που μας δείξατε με το φρούτο που έχει μια τελική θερμική επεξεργασία, ή μπορούν να καταναλωθούν και ως μη ψηνόμενες? Δεν την έχω δοκιμάσει ως μη ψηνόμενη, γιατί αυτές τις συνταγές τις έφτιαξα επί τούτου. Τις έχω ταλαιπωρήσει, τις έχω δοκιμάσει σε όλες τις συνθήκες. Άψητη δεν την έχω δοκιμάσει και να σας πω την αλήθεια, δεν βρίσκω το λόγο, αν θέλω κάτι άψητο, να βάλω αυτές τις γεμίσεις. Υπάρχουν τόσες άλλες επιλογές. Αν πάλι θέλετε, εκτός τη σοκολάτα που έχει το αυγό, που πρέπει να ψηθεί, οι άλλες μπαίνουν. Αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ που μας παρακολουθήσατε. Ελπίζω να σας φανούν χρήσιμα αυτά. Ευχαριστούμε πολύ, Δημήτρη, για την παρουσία σας. Καλή συνέχεια στην Αρτόζα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δημήτρης Φυσαράκης, άλλο ένα χειροκρότημα για το δάσκαλο. Ευχαριστούμε. Και περάστε να σας κεράσει τις δημιουργίες του.